Αυτό που βλέπετε τώρα είναι ο καρπός του κακαόδεντρου. Άκουσε τώρα εσύ να παρακολουθείς. Θα σε ρωτήσω μετά. Θα ξεκινήσω από εδώ και θα φτάσω εδώ. Δύσκολη δουλειά του Τσόκο εξερευνητή. Θα μου πείτε, δεν υπάρχει τέτοια δουλειά. Κι όμως, εγώ την ανακάλυψα. Πριν λίγες μέρες, όταν έπινα μια ζεστή σοκολάτα. Μαγικό, Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από μια ζεστή σοκολάτα. Εντάξει, υπάρχει η κρύα σοκολάτα. Και η σοκολάτα με αμύγδαλα. Και το παγωτό σοκολάτα. Και το σουφλέ σοκολάτας. Και η σοκολατόπιτα. Ξέρω, σας τρέχουν τα σάλια. Είναι υπέροχη τροφή η σοκολάτα. Γι' αυτό και παραδόσεις λένε ότι έχει βασιλική και θεϊκή προέλευση. Γι' αυτόν τον λόγο ονομάζεται και τροφή των θεών. Γι' αυτή την τροφή των θεών θέλησα να μάθω και έφτασα εδώ, στη ζούγκλα του Αμαζονίου. Από εδώ ξεκίνησε η ιστορία της. Από την κοιλάδα του Αμαζονίου. Το 600 μετά Χριστόν οι Μάγια μεταναστεύουν στις βόρειες περιοχές της Νότιας Αμερικής, ιδρύοντας τις πρώτες γνωστές φυτείες κακαόδεντρου. Υπάρχουν πολλές θεωρίες που λένε ότι οι Μάγια γνώριζαν το κακάο πολλούς αιώνες πριν από αυτή την ημερομηνία. Σίγουρο είναι πάντως ότι το θεωρούσαν ένα πολύτιμο αγαθό που το χρησιμοποιούσαν τόσο ως μέσο συναλλαγής όσο και σαν μονάδα μέτρησης. Για παράδειγμα, με 10 κόκκους κακάο αγόραζαν ένα κουνέλι και με 100 αγόραζαν ένα σκλάβι. Το δέντρο του κακάο είναι αυτό εδώ. Είναι ένα φυτό που ευδοκιμεί αποκλειστικά σε τροπικά κλίματα, εκεί που υπάρχει ζέστη και πολλή υγρασία. Είναι δέντρο ύψους 6 έως 8 μέτρα. Και χρειάζεται περίπου 4 χρόνια από τη στιγμή που φυτεύεται για να αποδώσει καρπούς. Κάθε χρόνο αποδίδει κατά μέσο όρο 20 με 30 καρπούς, από τους οποίους συλλέγονται 2 κιλά κόκκι κακάο. Όμως έχουμε αφήσει πίσω τους Μάγια και τους Αζτέκους. Για να δούμε τις αρχαίες τους συνταγές. Αυτοί έπαιρναν τους σπόρους του κακάο και παρασκεύασαν ένα γραφήμα που το αποκαλούσαν ξοκοάτ. Ο εγγυάνικος τρίτος του Αζτέκων έλεγε ότι οι σπόροι του κακάο είχαν έρθει από τον παράδεισο και ότι όταν έτρωγες από τον καρπό του κακάο αποκτούσες δύναμη και σοφία. Αυτιά βιβλία λένε πως οι Αζτέκοι πίστευαν ότι ο Θεός Κουετσακοάτλ, για πείτε το κι εσείς. Κουετσακοάτλ. Πιο δυνατά. Χάλια το είχατε. Κουετσακοάτλ. Λέει λοιπόν ο φίλος ότι κατέβηκε στη γη, ταξίδεψε πάνω στην ακτίνα φωτός του Αγγελού και είχε μαζί του το κακάο, το οποίο το πρόσφερε στους ανθρώπους. Οι αρχαίοι Μεξικάνοι πίστευαν ότι τον Ακατεκούτλι, η δάκα φαγητού και η Καλτσιουτλουκούε και εγώ θα είχα σκονάκια. Ήταν οι προστάτηδες θεές του κακάο. Έκαναν ανθρωποθυσίες κάθε χρόνο σε αυτές τις θεές και προσέφεραν στο θύμα ως τελευταίο γεύμα κακάο. Τι ωραία. Η πρώτη φορά που δόθηκε ιδιαίτερη προσοχή στη σοκολάτα μετά τον Χριστόφορο Κολόμπο ήταν το 1519, όταν ο Ισπανός εξερευνητής Χερνάντο Κορτές επισκέφθηκε την αυλή του αυτοκράτορα Μοντεζούμα του Μεξικό. Το πρώτο σοκολατοποιείο πιστεύετε ότι άνοιξε στο Λονδίνο το 1657 από έναν Γάλλο. Το 1848 ανοίγει στη Γαλλία το πρώτο κατάστημα που πουλάει σοκολατάκια. Bonjour! Τα σοκολατίνια μας είναι όλα εξαιρετικής ποιότητας, φτιαγμένα στο χέρι, ένα-ένα. Bonjour! Πόσα σας είπα, Αυτά και άλλα τόσα έμαθα και μαθαίνω κάθε μέρα σαν σοκοεξερευνητής για τη λατρεμένη μας σοκολάτα. Λοιπόν, άλλα δεν σας λέω, θα τα ανακαλύψετε μόνοι σας στη βόλτα σας. Γεια σου όλους. Ωραίο.
Και το καλύτερο το άφησα για το τέλος. Τον καταράκτη της σοκολάτας. Μιλάω, δώστε ένα φυλάκι στο καταράκτη όλοι. Δώστε καλά ένα φυλάκι, ώστε ο καταράκτης να μην σταματήσει. Τίποτα! Οδύσσια. Είσαι σίγουρα Οδύσσια? Δεν σε λένε Μαρία? Από πότε? Τέλος από το μετά. Ωραία. Θέλετε να μην έχουμε σοκολάτες? Παιδιά πάμε. Πάμε. Καλά πήρξουμε το πράξι. Ένα. Δύο. Αφού το λες. Να οργανωθούμε. Πάτε μια εκδρομή. Σας λέω τα βασικά συστατικά της εκδρομής. Μαγιουδάκι. Σοκολάτα για να πείτε έξω. Έχω κανονίσει εγώ να πιείτε σοκολάτα έξω. Ξέρω ότι δεν έχετε σοκολάτα. Ένα πλαστικό πράγμα που να ρίξει σοκολάτα.